Το πρώτο σκαλί. Εις τον Θεόκριτο παραπονιούνταν μια μέρα ο νέος ποιητής Ευμένης. Τώρα 2 χρόνια πέρασαν που γράφω και ένα ειδήλιο έκαμα μονάχα. Το μόνον άρτιον μου έργον είναι. Αλίμονον ύφη ψηλή το βλέπω, πολύ ψηλή της ποιήσεως η σκάλα. Και από το σκαλί το πρώτο εδώ που είμαι, ποτέ δεν θα ανεβώ δυστυχισμένος, είπε ο Θεόκριτος. Αυτά τα λόγια ανάρμοστα και βλασφημίες είναι. Και αν είσαι στο σκαλί το πρώτο, πρέπει να είσαι υπερήφανος και ευτυχισμένος. Εδώ που έφτασες λίγο δεν είναι, τόσο που έκαμες μεγάλη δόξα. Και αυτό ακόμα το σκαλί το πρώτο, πολύ από τον κοινό τον κόσμο απέχει. Εις το σκαλί για να πατήσεις, τούτο πρέπει με το δικαίωμά σου να είσαι πολίτης εις των ιδεών την πόλη. Και δύσκολο στην πόλη εκείνη είναι και σπάνιο να σε πολιτογραφήσουν. Στην αγορά της βρίσκεις νομοθέτας που δεν γελά κανένας τυχοδιώκτης. Εδώ που έφτασες λίγο δεν είναι, τόσο που έκαμες μεγάλη δόξα.